Καλημέρα σε όλους. Καλημέρα κύριε Ρούσος. Σήμερα είναι το πρώτο μάθημα που θα κάνω στα ελληνικά για το YouTube channel μου, για να μπορέσετε και εσείς εδώ στην Ελλάδα να κάνετε την πρακτική σας από το σπίτι σας. Για τους φίλους μου που έρχονται εδώ και κάνουμε μαζί μαθήματα στη Λίμνη, για τους φίλους που έχω παντού γύρω στην Ελλάδα που θα ήθελαν να έρθουν και να κάνουν μαζί μας πρακτική από κοντά, για να έχετε ένα βιντεάκι που θα μπορέσετε παντού και ό,τι ώρα θα θέλετε από το σπίτι σας να ανοίξετε λιγάκι το σώμα σας, να έρθετε πιο κοντά με την αναπνοή σας, με την άνασα και με την ψυχή, γιατί είναι το κατευθείαν δρόμο προς την ψυχή μας. Και βέβαια τα ελληνικά μου ακόμα μαθαίνω, θα κάνω τα καλύτερα από δική μου πλευρά, όπου σταματάω λιγάκι και μου λείπει καμία λέξη, μάλλον θα τις πω στα αγγλικά και σιγά σιγά με το χρόνο θα είμαστε ακόμα καλύτερα. Λοιπόν, φτιάξτε τη θέση σας. Εγώ έχω μία πετσέτα κάτω από τα κοκαλάκια μου, οπότε πάρτε τα δύο χεράκια σας και βγάλτε το κρέας του ποπό στην άκρη, για να μπορέσει η πλάτη σας να είναι όρθια. Ωραία. Από εδώ τσεκάρουμε το στήθος μας που είναι ανοιχτό, τα ώμη μακριά από τα αυτιά και ήρεμα κάτω. Κλείνουμε τα μάτια και παίρνουμε μία βαθιά αναπνοή. Εισπνοή από τη μύτη και για την αρχή εκπνοή από το στόμα. Αφήστε όλο το αέρα έξω, αν γίνεται και καμία φωνή. Θέλουμε να απελευρώσουμε τα πάντα. Πάμε πάλι. Εισπνοή από τη μύτη. Μεγαλώνουμε από το κορύφι του κεφαλιού και εκπνοή από το στόμα. Αφήστε όλο το αέρα έξω. Νιώθουμε σιγά σιγά την ηρεμία. Ακόμα 3 φορές. Πάμε μαζί. Εισπνοή από τη μύτη. Παίρνουμε αέρα προς το στομάχι. Περνάει από το πλευρό. Φτάσει και στο στήθος. Παίρνουμε όσο αέρα όσο μπορούμε και παραπάνω. Και εκπνοή από το στόμα. Αφήστε όλο το αέρα έξω. Τσεκάρουμε το πρόσωπό μας. Θέλουμε ηρεμία. Εισπνοή πάλι. Πάμε πάλι. Παίρνω αέρα. Στομάχι. Πλευρό. Στήθος. Όσο μπορώ, σαν μεγάλη μπάλα, και κάνουμε την φανταζία μου. Κοιτάω σαν μεγαλώνω πιο πέρα από αυτό το μέρος, από αυτό το δωμάτιο, από αυτή την πόλη. Εκπνοή από το στόμα, αφήστε όλο το αέρα έξω μέχρι 0, οπότε γυρνάει από το στήθος, πλευρό κλείνει και το στομάχι. Pushing the rest of the air out. Πάμε τελευταία φορά. Εισπνοή. Και εκπνοή από το στόμα. Αφήστε όλο το αέρα έξω. Μπράβο Ρούσο και εσύ. Πάμε να πάρουμε μια καλή εισπνοή από τη μύτη.
Από εδώ και πέρα, από τη μύτη εκπνοή, Ujjayi breath. Και συνεχίζουμε εισπνοή και εκπνοή από τη μύτη. Ujjayi breath μας ηρεμήσει από μέσα. Εισπνοή. Εκπνοή. Σαν ένα κύμα. Θέλουμε να ακούσουμε τη φωνή από μέσα, πώς περνάει το αέρα. Εισπνοή πάλι. Σκανάρουμε το σώμα μας ήρεμα, εκπνοή. Θέλουμε να νιώθουμε το λεκάνη βαρύ κάτω στο χαλί. Εισπνοή. Εκπνοή, πάρτε το βάρος σας λίγο προς τα πίσω, να μην είναι τόσο πολύ στα πόδια, στις πατούσες σας. Με την επόμενη εισπνοή ανοίγουμε τα μάτια και κοιτάμε προς τη μύτη. Κρατήστε τον τρίστη σας. Κοιτάμε σε έναν μέρος. Λέμε στη γιόγα ότι εκεί που κοιτάμε πάει και το focus μας. Εισπνοή, τα δύο χέρια μπροστά από την καρδιά. Εκπνοή, όλο το αέρα έξω. Push με τα δύο χέρια. Να νιώθετε την δύναμη. Εισπνοή, ανοίγουμε το στήθος. Εκπνοή, τα ώμοι μακριά από τα αυτιά. Μια καλή εισπνοή για έναν ώμ. Εισπνοή. Βγάλτε το intention σας, το γιατί είμαι εδώ σήμερα. Και από εδώ και πέρα πάμε να αρχίζουμε με την επόμενη εισπνοή, τα δύο χεράκια προς τα πάνω, ψηλά, ψηλά, ψηλά. Ένα καλό stretch. Και με την εκπνοή πάμε προς αριστερά, το δεξί μας χέρι πάνω από το αριστερό μας γόνατο και το πίσω μας χέρι μας βοηθάει να φτιάξουμε το πλάτη μας όρθια. Οπότε αν είχετε ένα πετσέτα κάτω από το ποπό μπορείτε να το βγάλετε, αλλιώς κρατήστε εκεί, εγώ τα στρίβω για να το δείτε. Το πίσω μου χέρι με βοηθάει να κρατήσω το πλάτη μου όρθια. Εισπνοή, φτιάχνω περισσότερο χώρο. Εκπνοή, πάω πιο βαθιά μέσα στο twist, κοιτάω πίσω από το αριστερό μου ώμι. Πάμε πάλι, εισπνοή. Και εκπνοή, σιγά σιγά, gently. Εισπνοή 3. Εκπνοή. Και με την επόμενη εισπνοή γυρνάμε προς το κέντρο, τα δύο χέρια μας παίρνουν ψηλά ψηλά προς τα πάνω. Εκπνοή, πάμε προς την άλλη πλευρά, το αριστερό μας χέρι πάνω από το δεξί γόνατο. Το δεξί χέρι πίσω από την πλάτη μας βοηθάει να φτιάξουμε την όρθια μας θέση. Εισπνοή. Εκπνοή, κοιτάω πίσω από το δεξί μου ώμι, gently. Εισπνοή. Εκπνοή, πιο βαθιά. Εισπνοή 3. Εκπνοή, κοιτάω πίσω από το δεξί μου ώμι. Και με την επόμενη εισπνοή, τα δύο χέρια προς το κέντρο, ψηλά, ψηλά, ψηλά. Εκπνοή, γυρνάμε προς τα κάτω. Πάμε να ανοίξουμε λιγάκι το λαιμό μας. Οπότε με την επόμενη εισπνοή, κρατήστε τα χέρια κάτω, μπορείτε να τα βγάλετε σε δύο ίγκλους, ας πούμε. Και να έχετε τα ώμοι μακριά από τα αυτιά. Με την επόμενη εισπνοή από την δεξί πλευρά πάω με το δεξί μου αυτή προς το δεξί μου ώμι. Παίρνω αέρα.
Ανοίξω περισσότερο, κοιτάω προς τα πάνω, παίρνω περισσότερο αέρα. Με την έκπνοη αλλάζω προς αριστερά, πάει το αριστερό μου ώμι προς το αριστερό μου αυτή. Και κλείνω το κύκλο προς τα κάτω, προς το στήθος. Πάμε πάλι από δεξιά, εισπνοή. Κοιτάω προς τα πάνω, παίρνω περισσότερο αέρα, ανοίξω και το στήθος. Αλλάζω πλευρά, εκπνοή προς αριστερά, το αριστερό αυτή θέλει προς το αριστερό ώμι και κλείνουμε προς τα κάτω βαθιά. Ελεύθερο κεφάλι, εισπνοή τελευταία φορά από τη δεξί πλευρά, πάμε μαζί. Παίρνουμε αέρα, κοιτάμε προς τα πάνω, παίρνουμε περισσότερο αέρα. Εκπνοή από αριστερά, τελευταία φορά κλείνουμε το κύκλο, περνάμε από όλες τις γονίτσες, τσεκάρουμε πού το λαιμό μήπως είναι πιασμένο. Εισπνοή στο κέντρο. Εκπνοή, κρατάμε θέση. Και πάμε από την άλλη πλευρά, εισπνοή από αριστερά. Κοιτάω προς τα πάνω. Παίρνω περισσότερο αέρα, αλλάζω πλευρά προς δεξιά, εκπνοή. Κλείνω το κύκλο προς τα κάτω, ακόμα 2 φορές, εισπνοή, πάμε μαζί. Είναι σαν καθαρίσουμε μία βαζάκι, εκπνοή από δεξιά. Και θέλουμε να περάσουμε από όλες τις γονίτσες. Κλείνουμε το κύκλο προς το στήθος. Πάμε τελευταία φορά. Εισπνοή. Παίρνω αέρα μέχρι φτάσω προς τα πάνω και αλλάζω πλευρά. Εκπνοή από δεξιά. Και τι ωραία που είμαστε εδώ. Κλείνουμε προς το στήθος. Γυρνάμε προς τα πάνω. Εισπνοή. Πάμε να ανοίξουμε λιγάκι τις πλευρές, το πάνω κομματάκι της σώμα μας. Οπότε περπατάμε λίγο με το αριστερό μας χέρι προς αριστερά. Εισπνοή, μεγαλώνω προς τα πάνω με το δεξί μου χέρι, κοιτάω ψηλά πάνω. Παίρνω αέρα και με την εκπνοή ταξιδεύω ακόμα πιο αριστερά. Περπατάω με το αριστερό μου χέρι. Εισπνοή, στρίβω με το στήθος προς τα πάνω. Εκπνοή, τσεκάρετε ότι το δεξί σας λεκάνη κολλάει με το χαλί. Εισπνοή. Εκπνοή. Εισπνοή. Και εκπνοή. Τελευταία εισπνοή. Εκπνοή. Αφήστε το δεξί χέρι προς το αριστερό σας χέρι. Εισπνοή. Περπατάμε. Ταξιδεύουμε με τα 2 χέρια μπροστά, μακριά. Εκπνοή, αφήστε το κεφάλι κάτω για 2 άνασες εδώ. Εισπνοή. Το λεκάνη κολλάει ακόμα με το χαλί. Εκπνοή. Εισπνοή 2. Εκπνοή. Με την επόμενη εισπνοή. With a round spine. Σπονδυλική λύση, μετά από σπονδυλική λύση περπατάω με τα χέρια, γυρνάω προς το κέντρο, το κεφάλι είναι το τελευταίο που φτάνει στη θέση του. Μπράβο, εισπνοή στο κέντρο. Εκπνοή όλο το αέρα έξω. Και πάμε να κάνουμε την άλλη πλευρά. Το δεξί μας χέρι προς δεξιά, εισπνοή το αριστερό χέρι ψηλά προς τα πάνω. Θέλουμε καινούριο αέρα προς την αριστερή μας πλευρά. Εκπνοή, περπατάμε με το δεξί χέρι προς δεξιά. Εισπνοή, στρίβουμε το στήθος προς τα πάνω. Εκπνοή, ακόμα προς δεξιά. Τσεκάρουμε ότι το αριστερό μας λεκάνη κολλάει με το χαλί. Εισπνοή. Και εκπνοή. Εισπνοή 2. Και εκπνοή, και πάλι πόσο καλά που είμαστε εδώ και πόσο καλύτερα ακόμα μπορεί να είναι. Εισπνοή 3.
Με την επόμενη εκπνοή αφήνω το αριστερό μου χέρι προς το δεξί μου χέρι. Πάμε, ταξιδεύουμε με τα δύο χέρια μπροστά προς το κέντρο. Εισπνοή, παίρνουμε αέρα. Εκπνοή, αφήνουμε το κεφάλι κάτω, όλο το αέρα έξω. Όταν παίρνετε πάλι εισπνοή, invite the air προς το πλάτη, προς το πάνω πλάτη. Εκπνοή. Με την επόμενη εισπνοή γυρνάμε σιγά σιγά με τα δύο χέρια προς το κέντρο. Πολύ καλά, πάμε να αλλάζουμε προς το τραπεζάκι μας. Οπότε έχουμε τα δύο χέρια ακριβώς κάτω από τα ώμη μας. Έχουμε τα δύο γόνατα ακριβώς κάτω από το λεκάνη μας. Στρίβουμε λίγο το ποπό μέσα για να είναι η πλάτη straight, σαν τραπέζι. Αν θα βάλουμε εδώ ένα ποτήρι, θα κάτσει. Οι πατούσες active αντί το χαλί. Οπότε έχουμε χέρια, γόνατα, πατούσες. Πάμε να αρχίζουμε με την επόμενη εισπνοή. Αφήστε την κυλίτσα κάτω. Το ποπό και το κεφάλι κοιτάνε προς τα πάνω. Κατούλα. Εκπνοή, αλλάζουμε πλευρά. Αφήστε το κεφάλι βαθιά κάτω, ελεύθερο. Και παίρνουμε το βάρος λίγο προς τα χέρια. Εισπνοή, ανοίξουμε, κοιτάμε προς τα πάνω. Εκπνοή, αλλάζουμε. Κλείνουμε σαν μπάλα, ελεύθερο κεφάλι. Εισπνοή, ανοίξουμε. Εκπνοή, τελευταία φορά. Γυρνάμε από κάθε σπονδυλικό κομματάκι. Σαν περνάμε με λάδι εκεί. Εισπνοή προς το κέντρο. Είναι καλή στιγμή να βγάλουμε τις κάλτσες μας, αν έχουμε ακόμα. Παίρνουμε τα δύο χεράκια μας, έναν τσικ μπροστά. Φτιάχνουμε τα δαχτυλάκια της πατούσας μας, αντί το χαλί. Εισπνοή, παίρνω αέρα, κοιτάω μπροστά, το στήθος ανοιχτό. Εκπνοή, αλλάζουμε προς το πρώτο σκυλάκι μας για σήμερα. Αφήστε το κεφάλι ελεύθερο. Εισπνοή κατευθείαν. Εκπνοή. Αν θέλετε περπατάμε μέσα στο σκυλάκι μας. Λυγίσω ένα γόνατο, αλλάζω προς το άλλο γόνατο, το κεφάλι ελεύθερο, τα χέρια δουλεύουν αντί το χαλί. Τσεκάρετε ότι το βάρος σας είναι προς τη βάση του χειριού, προς το μεγάλο δαχτύλι. Εισπνοή. Και με την επόμενη εκπνοή σταθερά σκυλάκι, η φτέρνα προς το χαλί, εισπνοή. Αν χρειάζεται λυγίστε τα γόνατα σας. Σκέφτεται ότι το πιο σημαντικό είναι to stretch το πλάτη. Το κεφάλι ελεύθερο επιτέλους, εισπνοή. Και εκπνοή. Σιγά σιγά περπατάμε με τα δύο ποδαράκια προς το κεφαλάκι μας, προς τα χέρια. Φτάσουμε στην Ουттανάσανα μας, αφήστε το κεφάλι κάτω. Εισπνοή και εκπνοή. Εισπνοή 2. Και εκπνοή. Εισπνοή 3. Εκπνοή όλο το αέρα προς τα έξω. Λυγίσουμε τα γόνατα μας. Vertebra after vertebra with a round spine.
Σιγά σιγά γυρνάμε προς τα πάνω. Πάρτε το χρόνο σας, μην βιάζετε. Το κεφάλι είναι το τελευταίο που φτάνει στη θέση του. Οπότε σκανάρουμε το σώμα μας από κάτω, από τις πατούσες μέχρι το κορύφι του κεφαλιού μας. Ανεβάζω λιγάκι τα δαχτυλάκια στα πόδια μου. Συγγνώμη, θα φτιάξω λίγο. Και θέλω να φτιάχνω χώρο ενδιάμεσα τα δαχτυλάκια, σαν στα χέρια αν φαίνεται, και γυρνάω προς το χαλί. Προχωράω προς τα πάνω, τα γόνατα μου δεν είναι κλεισμένα, λίγο λυγισμένα. Φτιάχνω το ποπό μου προς τα μέσα, μαζεύω τη κυλίτσα, τα ώμοι ψηλά, πίσω και κάτω, ανοίγω το στήθος και τα δύο χέρια είναι ανοιχτά, το κεφάλι παραλέλ με το χαλί. Με την επόμενη εισπνοή, τα δύο χέρια προς τα πάνω, ένα καλό stretch. Εκπνοή, από το λεκάνη το στήθος μου παίρνει μπροστά και κάτω, ελεύθερο κεφάλι, ουτανάσανα. Εισπνοή, άρντα ουτανάσανα, πάλι σκέφτομαι με το λεκάνη πίσω, το κορύφι του κεφαλιού μπροστά. Εκπνοή, αφήστε τα δύο χέρια, είναι έτοιμα κάτω στο χαλί με δύο μεγάλα βήματα. Σκυλάκι κοιτάει κάτω, εισπνοή και εκπνοή. Με την επόμενη εισπνοή, σαν κύμα, παίρνουμε το βάρος μπροστά στα χέρια. Εκπνοή, φτάσουμε στο plank position, το ποπό χαμηλό, το στήθος ανοιχτό. Θα σας βοηθήσει να κάνετε φαντασία ότι έχετε τοίχο από πίσω and you're pushing it. Εισπνοή. Εκπνοή, αν χρειάζεται αφήστε τα γόνατα, αλλιώς και αν αφήσετε τα γόνατα μην πάτε το ποπό πίσω, το ποπό κάτω. Εκπνοή, όλο τον δρόμο προς τα κάτω. Αφήστε το λεκάνη για την πρώτη κόμπρα μας. Εισπνοή, μεγαλώνουμε με το κεφάλι, με το στήθος μέχρι το πλευρό. Εκπνοή, γυρνάμε κάτω. Τα δύο χέρια μαζί πίσω από την πλάτη, πάμε πάλι. Εισπνοή, μεγαλώνουμε κεφάλι, στήθος μέχρι το πλευρό και τα χέρια μας τραβήξουν πάνω. Εκπνοή, γυρνάμε κάτω, πάμε τελευταία φορά. Εισπνοή, κεφάλι, χέρια, πόδια, ψηλά όσο μπορούμε. Εκπνοή, γυρνάμε κάτω, γυρνάμε με τα δύο χέρια προς τα μασχάλια μας, φτιάχνουμε τα δαχτυλάκια του σπουδιού αντι το χαλί, εισπνοή, παίρνουμε αέρα. Εκπνοή, push, γυρνάμε προς τα πάνω, αν χρειάζεται βοηθήστε με τα γόνατα. Εισπνοή, παίρνω αέρα. Εκπνοή, σκυλάκι κοιτάει κάτω. Εισπνοή και εκπνοή. Εισπνοή 2. Εκπνοή. Εισπνοή 3. Εκπνοή. Λυγίστε τα γόνατα, κοιτάξτε μπροστά. Περπατάμε ή γυρνάμε με έναν τσικ μπροστά στο χαλί. Εισπνοή, μεγαλώνουμε μισό από τον δρόμο. Εκπνοή, αφήστε το κεφάλι κάτω. Εισπνοή με ανοιχτή καρδιά όλο τον δρόμο προς τα πάνω, τα χέρια πάνω. Μαζεύουμε την ενέργεια. Εκπνοή, τα δύο χέρια μπροστά από την καρδιά μας. Μία άνασα εδώ. Εισπνοή και εκπνοή. Πάμε πάλι. Εισπνοή, τα δύο χέρια πάνω. Εκπνοή από το λεκάνη, όλο το δρόμο προς τα κάτω. Αφήστε το κεφάλι ελεύθερο. Εισπνοή, μεγαλώνω μισό από το δρόμο. Ή με δύο μεγάλα βήματα ή με έναν τσικ. Plank position. Εισπνοή, παίρνουμε αέρα.
Εκπνοή Τσάτουραγκα Δαντάσανα. Αυτή τη φορά εισπνοή κατευθείαν μέσα στην κόμπρα. Εκπνοή. Σκυλάκι κοιτάει κάτω. Εισπνοή. Και εκπνοή. Εισπνοή 2. Και εκπνοή. Εισπνοή 3. Εκπνοή. Με την επόμενη εισπνοή το δεξί πόδι προς τα πάνω, το λεκάνη κλειστό. Εκπνοή, λυγίστε το δεξί γόνατο και αφήστε το δεξί πόδι ενδιάμεσα τα δύο χέρια. Σιγά σιγά. Εισπνοή. Και εκπνοή. Θέλουμε την πίσω φτέρνα πάνω από τα δαχτυλάκια. Θέλουμε το δεξί μας γόνατο πάνω από τη δεξί φτέρνα. Με την επόμενη εισπνοή, κυλίτσα δυνατή, πάμε πάνω. Εισπνοή. Και εκπνοή, κρατάμε τα χέρια μπροστά από την καρδιά μας. Εισπνοή. Εκπνοή. Κοιτάμε σε έναν μέρος. Κρατήστε τον τρίστη σας. Εισπνοή 2. Εκπνοή. Εισπνοή 3. Εκπνοή. Εισπνοή, τα δύο χέρια προς τα πάνω. Εκπνοή, τα χέρια προς τα κάτω, το δεξί πόδι πίσω και πάμε κάτω. Εισπνοή, κόμπρα. Εκπνοή, σκυλάκι. Μπράβο. Εισπνοή. Εκπνοή. Εισπνοή 2. Εκπνοή. Εισπνοή 3. Εκπνοή. Με την επόμενη εισπνοή το αριστερό πόδι προς τα πάνω, το λεκάνη κλειστό. Εκπνοή, λυγίσουμε το αριστερό γόνατο, αφήνουμε το αριστερό ποδαράκι ενδιάμεσα τα δύο χέρια. Εισπνοή, φτιάχνω περισσότερο ύψος στα χεράκια μου, γιατί θέλω μία γραμμή από τη δεξί μου φτέρνα προς το κορύφι του κεφαλιού. Εκπνοή. Φτιάξτε τη δεξί φτέρνα πάνω από τα δαχτυλάκια, το αριστερό γόνατο πάνω από την αριστερή φτέρνα. Με την επόμενη εισπνοή πάμε πάνω. Εκπνοή. Κατσίστε κάτω, τα δύο χέρια μπροστά από την καρδιά. Εισπνοή. Εκπνοή. Εισπνοή 2. Εκπνοή. Εισπνοή 3. Εκπνοή. Εισπνοή, τα δύο χέρια προς τα πάνω. Με μία εκπνοή, τα δύο χέρια κάτω, το αριστερό πόδι πίσω και πάμε κάτω. Εισπνοή. Κόμπρα. Εκπνοή, σκυλάκι. Εισπνοή. Εκπνοή. Τσεκάρετε το στόμα σας. Δεν θέλουμε να κρατήσουμε τίποτα. Εισπνοή 2. Εκπνοή. Εισπνοή 3. Εκπνοή, λυγίστε τα γόνατα, κοιτάμε μπροστά ή με δύο μεγάλα βήματα ή με έναν τσικ. Γυρνάμε μπροστά στο χαλί. Εισπνοή, μεγαλώνουμε μισό από τον δρόμο. Εκπνοή, αφήστε το κεφάλι κάτω βαθιά.
Εισπνοή με ανοιχτή καρδιά, όρθοδρομ, προς τα πάνω. Μαζεύουμε την ενέργεια. Εκπνοή, τα δύο χέρια μπροστά από την καρδιά. Μια άνασα εδώ να το νιώθουμε. Εισπνοή. Εκπνοή. Πόσο ευχαριστημένοι είστε για τη ζωή σας. Ανοίγουμε τα μάτια, εισπνοή. Εκπνοή, αφήστε τα δύο χέρια. Με την επόμενη εισπνοή πάλι μαζεύουμε προς τα πάνω. Εκπνοή από το λεκάνη, το στήθος ανοιχτό, μας παίρνει προς τα κάτω, ελεύθερο κεφάλι. Εισπνοή, μεγαλώνω μισό από τον δρόμο ή με δύο μεγάλα βήματα ή με έναν τσικ πίσω και κάτω με την ίδια εκπνοή. Εισπνοή πάνω πάνω, κόμπρα. Εκπνοή, αλλάζουμε σκυλάκι. Εισπνοή και εκπνοή. Έχουμε ζεσταθεί, let's flow. Εισπνοή, το δεξί πόδι προς τα πάνω. Εκπνοή, το δεξί πόδι ενδιάμεσα τα δύο χέρια. Αφήστε την πίσω φτέρνα κάτω. Ετοιμάζουμε για Warrior 1, οπότε θέλουμε τις δύο φτέρνες στην ίδια γραμμή, το δεξί γόνατο πάνω από την δεξί φτέρνα και το αριστερό πόδι, το πίσω πόδι είναι ανοιχτό 45 βαθμούς προς έξω. Εισπνοή, η κυλίτσα μαζεμένη, τα χέρια πάνω. Εκπνοή, κατσίσουμε κάτω όσο μπορούμε. Εισπνοή και εκπνοή. Warrior 1, το λεκάνη κοιτάει μπροστά και το στήθος μαζί του. Εισπνοή 2. Εκπνοή. Εισπνοή 3. Εκπνοή. Ήρεμα. Εισπνοή 4. Εκπνοή. Στίραμ σούκαμ ασάναμ. Εισπνοή 5. Εκπνοή. Μπράβο. Με την επόμενη εισπνοή. Straighten the forward leg. Εκπνοή. Τα δύο χέρια στο λεκάνη. Τα άγωνα προς τα πίσω μας βοηθάνε να έχουμε το στήθος ανοιχτό. Αν χρειάζεται πάρτε ένα μικρουλάκι βήμα να κλείσετε λιγάκι ενδιάμεσα τα πόδια, το λεκάνη μπροστά, εισπνοή, ανοίγουμε το στήθος. Εκπνοή, πάλι το στήθος μας παίρνει μπροστά μακριά και κάτω. Αφήστε τα δύο χέρια προς τα κάτω, εισπνοή, μεγαλώνουμε μισό από τον δρόμο. Εκπνοή, αφήνουμε το κεφάλι προς το δεξί μας γόνατο. Κρατάμε θέση and breathing, τίποτα άλλο. Εισπνοή. Εκπνοή. Φτιάξτε το δεξί λεκάνη πίσω, προς τα πίσω, να μην σας φύγει. Εισπνοή 2. Εκπνοή. Εισπνοή 3. Εκπνοή. Με την επόμενη εισπνοή μεγαλώνουμε μισό από τον δρόμο. Τα χέρια γυρνάνε στο λεκάνη. Εκπνοή, γυρνάμε προς τα πάνω. Μπράβο σας. Εισπνοή εδώ. Εκπνοή, στρίβουμε προς την πλευρά του χαλί. Τα δύο πόδια είναι ανοιχτά. Κλείνουμε τις φτέρνες προς τα μέσα. Εισπνοή, μαζεύουμε προς τα πάνω. Εκπνοή, κατσίσουμε κάτω όσο μπορούμε. Τα δύο χέρια μπροστά από την καρδιά. Εισπνοή. Εκπνοή. Εισπνοή 2. Εκπνοή. Προσπαθείτε να έχετε τα γόνατα ανοιχτά, να μην κλείνουν μέσα. Εισπνοή 3. Εκπνοή, μπράβο. Τα ώμοι μακριά από τα αυτιά. Εισπνοή 4.
Στίραμ Σούκαμ Ασανάμ. Να είμαστε ενδιάμεσα δύναμη και χαλαρή. Και χαλαρότητα. Εισπνοή 5. Very well done. Με την επόμενη εισπνοή μεγαλώνουμε προς τα πάνω. Στρίβουμε πίσω προς το μπροστινό, την μπροστινή πλευρά του χαλί μας. Εισπνοή τα δύο χέρια προς τα πάνω. Εκπνοή λυγίστε το μπροστινό σας πόδι, τα δύο χέρια κάτω. Αλλάζουμε προς plank position. Εισπνοή παίρνουμε αέρα. Εκπνοή λυγίστε τα άγωνα, όλο τον δρόμο προς τα κάτω. Αν χρειάζεται με τα γόνατα. Εισπνοή. Κόμπρα. Εκπνοή. Σκυλάκι. Εισπνοή. Και εκπνοή. Εισπνοή 2. Και εκπνοή. Εισπνοή 3. Εκπνοή όλο το αέρα έξω. Λυγίστε τα γόνατα, κοιτάξτε μπροστά. Γυρνάμε μπροστά στο χαλί. Εισπνοή μεγαλώνουμε μισό από τον δρόμο. Εκπνοή αφήστε το κεφάλι κάτω. Εισπνοή με ανοιχτό στήθος όλο τον δρόμο προς τα πάνω. Μαζεύουμε. Εκπνοή τα δύο χέρια μπροστά από την καρδιά. Μία άνασα εδώ, εισπνοή. Εκπνοή, αφήστε τα χέρια, τα δύο χέρια ανοιχτά, τα ώμοι μακριά από τα αυτιά, σκανάρουμε το σώμα μας. Με την επόμενη εισπνοή πάμε να κάνουμε την άλλη πλευρά. Εισπνοή. Μαζεύουμε προς τα πάνω. Εκπνοή από το λεκάνη, όλο τον δρόμο προς τα κάτω. Εισπνοή μεγαλώνω μισό από τον δρόμο. Εκπνοή τα δύο πόδια πίσω και κάτω. Εισπνοή κόμπρα. Εκπνοή σκυλάκι. Μία άνασα εισπνοή. Εκπνοή όλο το αέρα έξω. Πάμε να κάνουμε την άλλη πλευρά. Εισπνοή το αριστερό πόδι προς τα πάνω. Εκπνοή. Χαλαρά αφήστε το αριστερό πόδι. Ενδιάμεσα τα δύο χέρια. Ετοιμάζουμε για Warrior 1. Στην άλλη πλευρά. Οπότε τσεκάρουμε πάλι. Δύο φτέρνες στην ίδια γραμμή. Μπροστινό πόδι έχει το γόνατο πάνω από την φτέρνα. Το πίσω πόδι έχει τα δαχτυλάκια προς δεξιά 45 βαθμούς. Μαζεύουμε την κυλίτσα, πάμε προς τα πάνω. Εισπνοή. 5 άνασες εδώ, εκπνοή. Εισπνοή. Εκπνοή. Το λεκάνη κοιτάει μπροστά. Εισπνοή 2. Εκπνοή. Εισπνοή 3. Εκπνοή. Εισπνοή 4. Εκπνοή. Εισπνοή 5. You are my warrior. Well done. Εκπνοή όλο το αέρα έξω. Το μπροστινό πόδι ευθεία. Αν χρειάζεται ένα μικρουλάκι βήμα προς το κέντρο. Το λεκάνη κοιτάει μπροστά. Αυτή είναι η φορά τα δύο χέρια μαζί πίσω από το πλάτη. Εισπνοή, ανοίγουμε το στήθος. Εκπνοή, πάμε όλο τον δρόμο προς τα κάτω. Αφήστε το κεφάλι προς το αριστερό γόνατο και αφήστε τα δύο χέρια προς το κεφάλι. Εισπνοή. Εκπνοή. Αν είναι δύσκολο, λυγίστε λιγάκι το μπροστινό πόδι. Εισπνοή 2. Εκπνοή.
Εισπνοή 3. Εκπνοή. Με την επόμενη εισπνοή, δυνατή κυλίτσα. Πάμε πάνω. Εκπνοή, στρίβουμε προς την πλευρά του χαλιού. Ωραία. Αυτή είναι η φορά, έχουμε την φτέρνες προς τα έξω. Θέλουμε τα δύο χέρια στο λεκάνι, τα άγωνα μαζεμένα. Εισπνοή, ανοίγω το στήθος. Εκπνοή, πάω όλο τον δρόμο προς τα κάτω. Αφήνω τα χέρια μου προς τα κάτω. Εισπνοή. Και εκπνοή. Εισπνοή 2. Εκπνοή. Εισπνοή 3. Εκπνοή. Με την επόμενη εισπνοή να μεγαλώσουμε μισό από τον δρόμο. Και εγώ θα αλλάζω μπροστά εσάς. Φτιάχνουμε το αριστερό χέρι ακριβώς κάτω από το πρόσωπο. Με την επόμενη εισπνοή το δεξί χέρι προς δεξιά, προς τα πάνω, στρίβουμε με το στήθος. Εκπνοή, γυρνάμε προς τα κάτω. Εισπνοή με το αριστερό χέρι, στρίβουμε το στήθος προς αριστερά. Εκπνοή, γυρνάμε προς τα κάτω. Movement and breath aligned. Εισπνοή δεξιά. Εκπνοή, γυρνάω κάτω. Εισπνοή αριστερά. Εκπνοή, γυρνάω κάτω. Τελευταία φορά κάθε πλευρά. Εισπνοή. Εκπνοή. Και εισπνοή. Εκπνοή. Στρίβουμε προς μπροστά. Τα χέρια κάτω. Τα δύο πόδια πίσω. Εισπνοή. Τσατουράντα δαντάσανα, να το καθαρίσουμε όλο. Εισπνοή κόμπρα. Εκπνοή σκυλάκι. Μπράβο. Εισπνοή. Εκπνοή. Εισπνοή 2. Εκπνοή. Εισπνοή 3. Λυγίστε τα γόνατα, κοιτάμε μπροστά ή περπατάμε ή γυρνάμε με έναν τσικ μπροστά στο χαλί. Εισπνοή, μεγαλώνουμε μισό από τον δρόμο. Εκπνοή, λυγίστε τα γόνατα, τα ποποδάκια προς το χαλί. Εισπνοή, τα δύο πόδια πίσω από το κεφάλι. Εκπνοή, γυρνάω μπροστά και αφήνω και το κεφάλι μου μέχρι το τέλος, τέρμα. Εισπνοή, πόδια πίσω. Εκπνοή, κεφάλι μπροστά. Ακόμα δύο φορές. Εισπνοή. Εκπνοή, enjoy it. Σαν καθαρίσουμε το ενεργικό μας σώμα. Εκπνοή, γυρνάω μπροστά. Και από εδώ αφήστε τα δύο ποδαράκια πάνω από το χαλί. Εισπνοή, τα δύο χέρια μπροστά, το στήθος ανοιχτό, κοιτάω πάνω. Εκπνοή, πάμε ένα όροφο προς τα κάτω. Εκπνοή. Σταματάω, παίρνω αέρα, εισπνοή, το στήθος ανοιχτό. Εκπνοή, ακόμα ένα όροφο προς τα κάτω. Προσπαθείτε να έχετε τις πατούθες όλο τον δρόμο να κολλήσουν με το χαλί. Εισπνοή, παίρνω αέρα. Εκπνοή, ακόμα ένα όροφο προς τα κάτω. Σταματάω, παίρνω αέρα. Εκπνοή, όλο τον δρόμο, τα χέρια ψηλά πάνω από το κεφάλι. Μπράβο. Εισπνοή. Και εκπνοή, λυγίστε τα γόνατα. Κοντά προς το στήθος, μια καλή αγκαλίτσα.
Μπορούμε να κάνουμε λίγο μασαζάκι για το κάτω μας πλάτη, από δεξιά προς αριστερά. Τα δύο χέρια κάτω από το κεφάλι, τα δύο πόδια προς τα πάνω, flex your feet. Με την επόμενη εισπνοή το δεξί μας, τη δεξί φτέρνα ταξιδεύει προς τα κάτω. Παίρνω αέρα όλο τον δρόμο. Δεν φτάνω στο χαλί και με την έκπνοη γυρνάω προς τα πάνω. Ήρεμα, δεν βιάζομαι. Εισπνοή, το αριστερό πόδι ταξιδεύει προς τα κάτω. Όλο τον δρόμο παίρνω αέρα, έκπνοη, αλλάζω και γυρνάω προς τα πάνω. Again, synchronicity with the breath and the movement. Εισπνοή με το δεξί πόδι. Προς τα κάτω. Έκπνοη, γυρνάμε προς τα πάνω. Εισπνοή με το αριστερό πόδι. Έκπνοη, γυρνάω προς τα πάνω. Εισπνοή το δεξί πόδι. Μπράβο σας. Έκπνοη, γυρνάμε προς τα πάνω. Εισπνοή το αριστερό πόδι. Έκπνοη, γυρνάμε προς τα πάνω. Τελευταία φορά κάθε πλευρά, εισπνοή, πάμε μαζί. Μπράβο. Έκπνοη, γυρνάμε πάνω. Τελευταία φορά το αριστερό πόδι, εισπνοή. Και έκπνοη προς τα πάνω. Λυγίστε τα γόνατα, μια καλή αγαλίτσα. Και να αφήσουμε τις πατούσες προς τα κάτω, οι φτέρνες προς έξω του χαλί και τα γόνατα μαζί. Να απελευθερώσουμε λιγάκι το κάτω πλάτη μας, εισπνοή και έκπνοη. Ακόμα μία άνεσα εδώ, εισπνοή και έκπνοη. Αφήστε το αριστερό σας πόδι προς τα κάτω, μακριά. Παίρνουμε το δεξί γόνατο κοντά με το στήθος μας. Στρίβουμε το δεξί πατούσου, εισπνοή. Αλλάζουμε πλευρά, έκπνοη. Στρίβουμε το πόδι μας προς αριστερά, το πατούσα, τις πατούσες του πατούσου. Εισπνοή. Και με την έκπνοη αφήστε το αριστερό χέρι πάνω από το αριστερό σας πόδι και το δεξί γόνατο προς δεξιά. Το λεκάνι είναι ακόμα στο κέντρο. Θέλουμε να ανοίξουμε λιγάκι την άξονα μας. Εισπνοή. Έκπνοη. Τσεκάρουμε τα ώμη μας που είναι ήρεμα. Εισπνοή. Στέλνω το αέρα προς την άξονα. Έκπνοη. Αν είστε πιο προχωρημένοι, μπορείτε και να πάρετε το δεξί μεγάλο δαχτύλι και να ανοίξετε με το πόδι straight, with a straight leg. Εισπνοή και έκπνοη. Εισπνοή και έκπνοη. Με την επόμενη εισπνοή γυρνάμε με το δεξί πόδι προς το κέντρο. Λυγίστε τα γόνατο αν το έχετε straight. Λυγίστε το αριστερό γόνατο και αφήστε το αριστερό πόδι πάνω από το χαλί και φτιάξουμε τη δεξί φτέρνα πάνω από το αριστερό γόνατο. Παίρνουμε το αριστερό γόνατο κοντά μας. Μια αγαλίτσα, εισπνοή και έκπνοη. Το δεξί μου χέρι πέρασε από τη τρύπα που έχουν κάνει τα πόδια μου εδώ. Εισπνοή και έκπνοη. Εισπνοή. Έκπνοη.
Εκπνοή, όλο το αέρα έξω. Αφήστε το αριστερό πόδι προς το χαλί, το δεξί γόνατο πάνω από το αριστερό γόνατο, τα δύο χέρια με το ίδιο ύψος με τα ώμη μας. Εισπνοή, παίρνουμε αέρα. Εκπνοή, αφήστε τα δύο γόνατα προς αριστερά, κοιτάμε προς δεξιά. Εισπνοή και εκπνοή. Εισπνοή 2 και εκπνοή. Εισπνοή 3. Εκπνοή. Με την επόμενη εισπνοή γυρνάμε με τα δύο πόδια προς το κέντρο. Απελευρώστε τα ποδαράκια σας, στείλτε το δεξί πόδι μακριά μακριά. Μια γαλίτσα με το αριστερό γόνατο κοντά στο στήθος μας, εισπνοή και εκπνοή. Μα τι ωραία, εισπνοή 2 και εκπνοή. Από εδώ και πέρα το δεξί μας χέρι πάνω από το δεξί ποδαράκι μας βοηθάει να κολλήσει το δεξί λεκάνη με το χαλί. Εισπνοή, παίρνω αέρα. Με την εκπνοή αφήσω το αριστερό γόνατο προς αριστερά. Εισπνοή εδώ. Προς την άξα να στέλνω τον αέρα. Εκπνοή. Εισπνοή 2. Εκπνοή. And it's a yogi's choice. Αν είστε πιο προχωρημένοι και θέλετε να έχετε το πόδι straight, εισπνοή και εκπνοή. Το δεξί πόδι, το πόδι που είναι ευθεία, θέλει να έχει τα δαχτυλάκια προς τα πάνω. Εισπνοή και εκπνοή. Τελευταία άνεσα εδώ, εισπνοή. Εκπνοή, όλο το αέρα έξω. Με την επόμενη εισπνοή ή λυγίστε το γόνατο ή με το with the foot straight, γυρνάμε προς το κέντρο, λυγίσουμε το δεξί γόνατο, αφήνουμε το δεξί πάτο από το χαλί, το αριστερό, η αριστερή φτέρνα πάνω από το δεξί γόνατο, περνάμε το αριστερό χέρι στη τρύπα που έχουμε εδώ με τα πόδια, μια γαλίτσα στο δεξί γόνατο, εισπνοή και εκπνοή. Στρίβουμε το δεξί πόδι προς δεξιά, εισπνοή, το πατούσου. Δεν ξέρω πώς λέμε ένα πατούσα. Εισπνοή. Αλλάζουμε την πλευρά, στρίβουμε προς αριστερά, εκπνοή. Εισπνοή. Και εκπνοή. Αφήστε το πόδι κάτω, αφήστε το αριστερό γόνατο πάνω από το δεξί γόνατο, τα δύο χέρια με το ίδιο ύψο με τα ώμη μας, εισπνοή, παίρνουμε αέρα πρώτα απ' όλα. Εκπνοή, αφήνουμε τα δύο γόνατα προς δεξιά, κοιτάμε προς αριστερά, and we enjoy ourselves. Εισπνοή. Εκπνοή. Εισπνοή. Εκπνοή. Τελευταία φορά. Όλο το αέρα έξω. Με την επόμενη εισπνοή γυρνάμε με τα δύο γόνατα προς το κέντρο. Παλευρώστε τα πόδια. Happy baby pose όλοι. Μπορούμε να κάνουμε εδώ καμία κούνια από δεξιά προς αριστερά. Και από εδώ και πέρα βέβαια θα κρυώσουμε. Οπότε εγώ θα βάλω τις κάλτσες μου. Και το σβεδεράκι μου.
Πάρτε το χρόνο σας, να βάλετε και εσείς κάλτσες και όλα. Και αν δεν έχετε τι να φοράτε, ακόμα happy baby pose, μια χαρά. Breathe. Ωραία, και έλα να ανοίξουμε λιγάκι την καρδιά μας. Οπότε, κάτω στο χαλί, τα πόδια πάνω στο χαλί, οι φτέρνες κοντά με το ποποδάκι, τα χεράκια απλώς στις φτέρνες, το στήθος ανοιχτό, ίσπνοη παίρνω αέρα. Έκπνοη, ταξιδεύω με το λεκάνι μου ψηλά, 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 φτιάχνω τα ώμη μου προς τα μέσα. Θέλω να φτάσω με τα δύο χέρια μου πίσω από το πλάτι. Κρατάω τα γόνατα parallel, μην αφήσετε τα γόνατα να ανοίξουν. Ίσπνοη και έκπνοη. Έχω ανεβαίνει πάνω από τα ώμη μου. Έχετε δει αυτό από εδώ. Έχω στρίβει το πάνω κομματάκι του ώμη μου και έχω ανέβει πάνω από τα ώμη μου. Ίσπνοη. Μην κοιτάξετε πουθενά, κοιτάμε πάνω. Έκπνοη. Ίσπνοη 2. Έκπνοη. Ίσπνοη 3. Έκπνοη. Απελευρώστε τα χέρια και σπόντιλο μετά από σπόντιλο, slowly, bit by bit. Γυρνάμε, το ποπό είναι το τελευταίο που φτάνει. Πάρα πολύ ωραία. Και πάλι μια γαλίτσα. Από εδώ και πέρα, ρε παιδιά, αφήστε τα πόδια μακριά, μακριά. Σαβάσανα, πόζο του πεταμένου. Το πιο σημαντικό κομμάτι της πρακτική μας. Να το κάνουμε μαζί, να σκανάρουμε το σώμα μας. Από εδώ και πέρα δεν κοντρολάρουμε την αναπνοή μας. Αφήστε την διαφράγμα μας να κάνει τη δουλειά της. Και θέλουμε να νιώθουμε σαν ανοιχτό βιβλίο. Οπότε πάρτε το χρόνο να τσεκάρετε ότι είστε άνετοι. Αν χρειάζεται, βάλτε κάτι κάτω από τα γόνατα. Τους περισσότερους πελάτες μου βάζω κάτι που είναι πιο supported. Οπότε μπορείτε να πάρετε μαξιλάρια, πετσέτες, οτιδήποτε. Τσεκάρετε ότι είναι όλα elongated και ανοιχτό. Οι δύο φτέρνες είναι πολύ πολύ βαρύ κάτω στο χαλί. Τα ποδεράκια μας, όλο το πόδι, κάθε πόδι αρχίζεται από το λεκάνι και μας φέρετε που πάει πάρα πολύ μακριά από εμάς, μπροστά, κάπου μακριά. Το λεκάνι είναι βαρύ πάνω από το χαλί. Νιώθουμε το στομάχι μας ήρεμα. Το πλευρό ήρεμο. Το στήθος μας ανοιχτό, ελεύθερο. Τα ώμη με βάρος πάνω από το χαλί. Και το κεφάλι σαν μεγάλη μεγάλη μπάλα
Αν μπορείτε και έχετε το χρόνο, σταματήστε τώρα το βιδάκι και κατσίστε εδώ για 5, 10, 15 λεπτά. For your body to restore. Αφήνουμε ό,τι δεν μας βοηθάει να φύγει από το σώμα μας, από το φυσικό, από το ενεργειακό, the mental, the emotional. Νιώθουμε τη γη κάτω από μας. Μας δίνει πάντα support. Όποιος πρέπει να τρέξει. Σιγά σιγά, πρώτο βήμα της ζωής, γλύψουμε το στόμα μας, licking the lips, and then wiggling the toes, νιώθουμε τα χέρια μας, τα πόδια μας, και το ρουσάκι μου έχει πέφτει στο ύπνο με τη σαβάσανα. Ναι, αγόρι μου. Παίρνουμε μία καλή άνασα και στείλουμε τα δύο χέρια πάνω ψηλά από το κεφαλάκι για ένα good morning stretch. Κυνηγήσουμε τα γόνατα, κοντά με το στήθος για μία καλή αγκαλίτσα. Διαλέξουμε μία πλευρά. Και μαζί με την αγκαλιά μας πάμε προς αυτήν την πλευρά. Εμένα μου αρέσει να πω την κοριτσάκι μου μέσα, την Αναστασάκι μου την μικρή, και πες το μικρό Ντίμο, το μικρό Κώστα, τη μικρή Ελένη, τη μικρή Ναταλία, τη μικρή Ντίνα, για το μικρό μας παιδάκι μέσα μας, ότι τον προσέχουμε, την ακούμε, την βλέπουμε, την αγαπάμε. Με το πάνω χεράκι βοηθάω τον εαυτό μου και αλλάζω προς κάτσισμα από την πλευρά, ήρεμα. We don't want to stress the nervous system. Γυρνάμε και τελειώνουμε όλοι στη θέση που αρχίζαμε. Τα δύο χέρια ανοιχτά. Νιώθουμε όμορφα. Θυμάμαι και the intention από αρχή του μάθημα, το γιατί είμαι εδώ. Τελειώνουμε με έναν όμ όλοι μαζί. Αν γουστάρετε, κάντε το σπίτι σας. Don't be shy. Try it out. Εισπνοϊό. Namaste. Να είμαστε καλά. I pray for pure thoughts aligned with clear communication, with a heartful intention towards all. May peace and blessings be with us all. Amen. Ευχαριστώ που έχετε κάνει πρακτική μαζί μου σήμερα. Each one of you counts. Θα κάνω και περισσότερα βιντεάκια στα ελληνικά και θα χαρώ να σας βλέπω
στο account μου, μπορείτε να μου στείλετε ό,τι γουστάρετε, να φτιάξουμε μαθήματα για ό,τι νιώθετε που θέλετε.